Ο έρωτας στα χιόνια του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Καρδιά του χειμώνα, Χριστούγεννα, Άι Βασίλης, φώτα. Κι αυτός σηκωνόταν το πρωί, έριχνε στους ώμους την παλιά πατατούκα του, το μόνο ρούχο που σωζόταν ακόμα από τα χρόνια της ευτυχίας, και κατέβαινε στην παραθαλάσσια αγορά, μουρμουρίζοντας ενώ κατέβαινε από παλιόμισο γκρεμισμένο σπίτι, ώστε να τον ακούει η γειτόνισσα. «Σεβδάς είναι αυτός, δεν είναι τσορβάς, έροντας είναι, δεν είναι γέροντας», το έλεγε τόσο συχνά, ώστε όλες οι γειτονοπούλες που τον άκουγαν του το κόλλησαν στο τέλος το παρατσούκλι. «Ο Μπαρμπαγιανιός ο έροντας». Γιατί δεν ήταν πια νέος, ούτε όμορφος, ούτε λεφτά είχε. Όλα αυτά τα είχε χάσει πριν πολλά χρόνια μαζί με το καράβι στη Μασαλία. Είχε αρχίσει τη σταδιοδρομία του με αυτή την πατατούκα, όταν πρωτομπαρκάρισε ναύτη στη βομβάρδα του ξαδέρφου του. Είχε αποκτήσει από το μερτικό του που έπαιρνε από τα ταξίδια μερίδιο στο πλοίο. Μετά είχε αποκτήσει πλοίο δικό του και είχε κάνει καλά ταξίδια. Είχε φορέσει αγγλικές τσόχες, βελούδινα γυλαίκα, ψηλά καπέλα. Είχε κρεμάσει καδένες χρυσές με ρολόγια. Είχε αποκτήσει χρήματα, αλλά τα έφαγε όλα γρήγορα με τις φρίνες στη Μασαλία. Και άλλο δεν του έμεινε παρά η παλιά πατατούκα, που τη φορούσε πεταχτή στους ώμους ενώ κατέβαινε το πρωί στην παραλία για να μπαρκάρει σύντροφος με καμιά μπρατσέρα με μικρό ναύλο, ή για να πάει με ξένη βάρκα να βγάλει κανένα χταπόδι μέσα στο λιμάνι. Κανέναν δεν είχε στον κόσμο. Είχε παντρευτεί και είχε χειρέψει. Είχε αποκτήσει και παιδί, και παιδί πια δεν είχε. Και αργά το βράδυ, τη νύχτα, τα μεσάνυχτα, αφού έπινε λίγα ποτήρια για να ξεχάσει ή για να ζεσταθεί, επέστρεφε στο παλιόσπιτο το μισογκρεμισμένο, ξεσπώντας τα τραγούδια τον πόνο του. «Σοκάκι μου μακρύ στενό με την κατεβασιά σου, κάμε και μένα γείτονα με τη γειτόνισσά σου». Άλλοτε έκανε τα παράπονά του με εύθυμη διάθεση. «Γειτόνισσα, γειτόνισσα, πολυλογού και ψεύτρα, δεν είπες μια φορά κι εσύ, γιανιό μου, έλα μέσα». Βαριχημονιά, για μέρες ο ουρανός σκοτεινιασμένος, πάνω στα βούνα χιόνια, κάτω στον κάμπο χιονόνερο, το πρωί θύμιζε το δημοτικό τραγούδι «Βρέχει, βρέχει και χιονίζει και ο παπάς χειρομιλίζει». Δεν χειρομίλιζε ο παπάς. Χειρομίλιζε η γειτόνισσα, η πολυλογού και ψεύτρα του τραγουδιού του Μπαρμπαγιανιού. Γιατί αυτή τη δουλειά έκανε. Μιλονού ήταν και δούλευε με το χέρι. Γύριζε τον χερόμιλο. Σημειώστε ότι τον καιρό εκείνο το αρχοντολόι του τόπου το είχε σε κακό να φάει ψωμί ζυμωμένο με αλεύρι από νερόμιλο ή ανεμόμιλο, και προτιμούσε το αλεσμένο με τον χερόμιλο. Και είχε πελατεία σπουδαία η πολυλογού. Γυάλιζε, είχε μάτια μεγάλα, είχε βερνίκι στα μάγουλά της, είχε άντρα, 4 παιδιά και ένα γαϊδουράκι μικρό για να κουβαλάει τα αλέσματα. Όλα τα αγαπούσε, τον άντρα της, τα παιδιά της, το γαϊδουράκι της. Μόνο τον Μπαρμπαγιανιό δεν αγαπούσε. Ποιος να τον αγαπήσει αυτόν, ήταν έρημος στον κόσμο. Και είχε πέσει στον έρωτα με τη γειτόνισσα την πολυλογού για να ξεχάσει το καράβι του, τις λαΐδες της Μασαλίας, τη θάλασσα και τα κύματά της, τα βάσανά του, τις ασωτίες του, τη γυναίκα του, το παιδί του. Και είχε πέσει στο κρασί για να ξεχάσει τη γειτόνισσά του. Συχνά όταν γύριζε το βράδυ, νύχτα, μεσάνυχτα,
και η σκιά του μακριά ψηλόλιγνη με την πατατούκα που έφευγε και γλιστρούσε στους ώμους του έφτανε στο μακρόστενο δρομάκι και οι νυφάδες σαν μύγες λευκές, σαν τουλίπες από μπαμπάκι στροβιλίζονταν στον αέρα και έπεφταν στη γη και έβλεπε το βουνό να σπρίζει στο σκοτάδι. Έβλεπε το παράθυρο της γειτόνισσας κλειστό βουβό και τον φεγγίτη να λάμπει θαμπά και άκουγε τον χερόμηλο να τρίζει. Ακόμα και ο χερόμηλος έπαβε και άκουγε τη γλώσσα της να λέθει και θυμόταν τον άντρα της, τα παιδιά της, το γαϊδουράκι της που όλα αυτή τα αγαπούσε ενώ αυτόν δεν γύριζε μάτι να τον δει. Καπνιζόταν όπως το μελίσι, φλωμονόταν όπως το χταπόδι και παραδινόταν σε σκέψεις φιλοσοφικές και σε εικόνες ποιητικές. Να είχε ο έρωτας σαΐτες, να είχε βρόχια, να είχε φωτιές, να τρυπούσε με τις σαΐτες του τα παράθυρα, να ζέστενε τις καρδιές, να έστεινε τα βρόχια του πάνω στα χιόνια. Ένας γεροφερετζέλης πιάνει με τις θηλιές του χιλιάδες κοτσίφια. Φανταζόταν τον έρωτα ως ένα είδος γεροφερετζέλη που περνά τις μέρες του πέρα στον ψηλό πευκό φυτολόφο και ασχολείται με το να στείνει βρόχια πάνω στα χιόνια για να συλλάβει τις αθώες καρδιές σαν μισοπαγωμένα κοτσίφια που ψάχνουν μάταια να ανακαλύψουν μια τελευταία χαραμάδα στον ελαιώνα. Σώθηκαν οι μικροί μακρουλοί καρποί από τις ευωδιαστές μυρσίνες στις μαμούς το ρέμα και τώρα τα κοτσιφάκια τα φλίαρα με το μαυριδερό τους φτέρωμα, οι κερωμίτες οι γλυκόλαλοι και οι τσίχλες οι χαροπές πέφτουν θύματα της θηλιάς του γεροφερετζέλη. Το άλλο βράδυ ξαναγύριζε, όχι πολύ πιωμένος, έριχνε το βλέμμα του στα παράθυρα της πολυλογούς, σήκωνε τους ώμους και μουρμούριζε. Ένας Θεός θα μας κρίνει και ένας θάνατος θα μας χωρίσει. Και μετά με βαρύ αναστεναγμό συμπλήρωνε και ένα κημητήρι θα μας σμίξει. Αλλά δεν μπορούσε πριν πέσει για ύπνο να μη σιγοτραγουδήσει το συνηθισμένο του τραγούδι. Σοκάκι μου μακρύστενο με την κατεβασιά σου, κάμε και μένα γείτονα με τη γειτόνισσά σου. Το επόμενο βράδυ το χιόνι είχε στρωθεί σαν σεντόνι σ' όλο το μακρόστενο δρομάκι. Άσπρο σεντόνι, να μας ασπρίσει όλους το μάτι του Θεού, να ασπρίσουν τα σωθικά μας, να μην έχουμε κακή καρδιά μέσα μας. Φανταζόταν μια αμυδρή εικόνα, μια οπτασία, ένα ξυπνητό όνειρο. Λες και το χιόνι ισοπεδώνει και ασπρίζει όλα τα πράγματα, όλες τις αμαρτίες, όλα τα περασμένα, το καράβι, τη θάλασσα, τα ψηλά καπέλα, τα ρολόγια, τις αλυσίδες τις χρυσές και τις αλυσίδες τις σιδερένιες, τις πόρνες της Μασαλίας, την ασωτεία, τη δυστυχία, τα ναυάγια, να τα σκεπάσει, να τα εξαγνίσει, να τα σαβανώσει, για να μην σταθούν όλα γυμνά, σαν να ξεπηδούν από όργια και φράγκικους χορούς στο μάτι του κριτή του Τρισάγιου. Να σπρίσει και να σαβανώσει το μακρόστενο δρομάκι με την κατεβασιά του και τη δυσοδεία του και το σπιτάκι το παλιό και ερυπωμένο και την πατατούκα τη λερή και κουρελιασμένη. Να σαβανώσει και να σκεπάσει τη γειτόνισσα την πολυλογού και ψεύτρα και τον χερόμηλό της και τη φιλοφροσύνη της, την ψευτοπολιτική της, τη φλιαρία της και το γυάλισμά της, το βερνίκι και το κοκκινάδι της και το χαμόγελό της και τον άντρα της, τα παιδιά της και το γαϊδουράκι της. Όλα, όλα να τα καλύψει, να τα ασπρίσει, να τα εξαγνίσει. Το άλλο βράδυ, την τελευταία νύχτα, μεσάνυχτα, γύρισε μεθυσμένος παρά ποτέ. Δεν έστεκε πια στα πόδια του, δεν κουνιόταν ούτε ανάσανε πια.
Χειμώνας βαρύς, σπίτι ερυπωμένο, καρδιά ρημαγμένη. Μοναξιά, ανία, κόσμος βαρύς, κακός, άπονος. Υγεία κατεστραμμένη, σώμα βασανισμένο, θαρμένο, σωθικά λιωμένα. Δεν μπορούσε πια να ζήσει, να αισθανθεί, να χαρεί. Δεν μπορούσε να βρει παρηγοριά, να ζεσταθεί. Ήπιε για να σταθεί. Ήπιε για να περπατήσει. Ήπιε για να γλιστρήσει. Δεν πατούσε πια με ασφάλεια στο έδαφος. Βρήκε το δρόμο, τον αναγνώρισε. Πιάστηκε από το αγκονάρι, παραπάτησε. Ακούμπησε τις πλάτες. Στήλωσε τα πόδια. Μουρμούρισε. Να είχαν οι φωτιές έρωτα. Να είχαν οι θηλιές χιόνια. Δεν μπορούσε πια να σχηματίσει λογική πρόταση. Μπέρδευε λέξεις και έννοιες. Πάλι παραπάτησε. Πιάστηκε από τον παραστάτη μιας πόρτας. Κατά λάθος άγγιξε το ρόπτρο που ακούστηκε δυνατά. «Ποιος είναι?» Ήταν η πόρτα της πολυλογούς της γειτόνισσας. Εύκολα θα μπορούσε κάποιος να του αποδώσει πρόθεση ότι προσπαθούσε να ανεβεί καλός ή κακός στο σπίτι της. Πώς όχι. Πάνω υπήρχαν φώτα, κινούνταν άνθρωποι. Ίσως είχαν ετοιμασίες. Χριστούγεννα, Άι Βασίλης, φώτα, παραμονές. Καρδιά του χειμώνα. «Ποιος είναι?» είπε πάλι η φωνή. Το παράθυρο έτριξε. Ο Μπαρμπαγιανιός ήταν ακριβώς κάτω από τον εξώστη. Δεν τον έβλεπαν από πάνω. Δεν είναι τίποτε. Το παράθυρο έκλεισε τρίζοντας. Μια στιγμή ασαργοπορούσε. Ο Μπαρμπαγιανιός στηριζόταν όρθιος στον παραστάτη. Δοκίμασε να πει το τραγούδι του, αλλά από το μυαλό του το βυθισμένο αναδύονταν σαν ναυάγια οι λέξεις. Γειτόνισσα, πολυλογού, μακρύ, στενό, σοκάκι. Μόλις που μπόρεσε να αρθρώσει τις λέξεις που σχεδόν δεν ακούστηκαν, χάθηκαν στον θόρυβο του ανέμου και στο στροβίλισμα του χιονιού. «Και εγώ σοκάκι είμαι», μουρμούρισε, «ζωντανό σοκάκι». Προσπάθησε από κάπου να πιαστεί, παραπάτησε, ζαλίστηκε, έγειρε και έπεσε. Ξάπλωσε πάνω στο χιόνι και με το ψηλό του ανάστημα έπιασε όλο το πλάτος στο μακρόστενο σοκάκι. Μια μόνο φορά δοκίμασε να σηκωθεί και μετά βυθίστηκε σε νάρκη. Έβρισκε φρικτή ζεστασιά στο χιόνι. Είχαν οι φωτιές έρωτα. Είχαν οι θηλιές χιόνια. Και το παράθυρο είχε κλείσει πριν από μια στιγμή. Κι αν για μια στιγμή μόνο αργοπορούσε, ο σύζυγος της πολυλογούς θα έβλεπε τον άνθρωπο να πέφτει στο χιόνι. Μα δεν τον είδε, ούτε αυτός, ούτε κανένας άλλος. Και πάνω στο χιόνι έπεσε χιόνι και στιβάχτηκε το χιόνι. Ανέβηκε δυο πιθαμές, σχημάτισε βουνό μικρό και το χιόνι έγινε σεντόνι, σάβανο. Και ο Μπαρμπαγιανιός άσπρισε όλος και κοιμήθηκε κάτω από το χιόνι για να μην σταθεί γυμνός αυτός και η ζωή του και οι πράξεις του μπροστά στον Κρητή τον Τρισάγιο.